Καλώς ήρθες στο Δημήτρης Lab of Science. Είμαστε στα μαθηματικά της τρίτης λυκείου και σήμερα θα δούμε μαζί κάποια πράγματα σχετικά με την έβρεση πεδίου ορισμού και πεδίου τιμών συνάρτησης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Να σου πω στη γενικότητα ότι αν έχεις μία συνάρτηση f του χ ίσον α του χ προς β του χ, το νούμερο 1 είναι ότι ο παρονομαστής πρέπει να είναι διάφορος του μηδενός. Δηλαδή, εδώ θέλεις το β του χ διάφορο του μηδενός. Αν όμως έχεις f του χ ίσον νιωστή ρίζα α του χ προς νιωστή ρίζα β του χ, τότε θέλεις τον παρονομαστή διάφορο του μηδενός την υπόριζη ποσότητα μεγαλύτερη ή ίση του μηδενός, όπου αυτά τα δύο συμψηφίζονται σε β του χ μεγαλύτερο του μηδενός. Το καταλαβαίνεις? Εδώ σου λέει το β χ μεγαλύτερο άντε και ίσο, εδώ σου λέει όχι ίσο, άρα μόνο μεγαλύτερο. Παράλληλα όμως έχεις και δεύτερη προϋπόθεση, γιατί έχεις και ρίζα στον αριθμητή, άρα θέλεις η υπόριζη ποσότητα στον αριθμητή να είναι μεγαλύτερη ή ίση του μηδενός. Εδώ να επισημάνω το εξής: θέσαμε β του χ διάφορο του μηδενός. Γιατί αυτό το β του χ κάτω από την ιωστή ρίζα είναι ο παρονομαστής, δεν είναι κομμάτι του παρονομαστή. Δηλαδή αν έχεις f του χ ίσον νιωστή ρίζα του α του χ προς νιωστή ρίζα του β του χ συν γ του χ, τότε πρόσεξε, εδώ θέλεις την υπόριζη ποσότητα α του χ μεγαλύτερη ή ίση του μηδενός, θέλεις την υπόριζη ποσότητα β του χ μεγαλύτερη ή ίση του μηδενός. Δεν σε ενοχλεί να γίνει 0. Γιατί η νιωστή ρίζα του β του χ είναι κομμάτι του παρονομαστή, δεν είναι ο παρονομαστής. Ο παρονομαστής είναι το νιωστή ρίζα β του χ συν γ του χ εκτός ρίζας, όπου αυτό θέλεις να είναι διάφορο του μηδενός. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά με παραδείγματα. Για πάμε λοιπόν. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα που εμπλέκονται μέσα απόλυτα. Μου λέει f του χ ίσον τετραγωνική ρίζα του 8 μείον απόλυτο χ μείον 2, υπόριζη ποσότητα, προς απόλυτο του 2χ και 1 συν 4. Και μου ζητάνε να βρω πεδίο ορισμού. Παιδιά, τι πρέπει να κάνω εδώ? Για να το δούμε. Θα πρέπει το 8 μείον απόλυτο χ μείον 2, που είναι υπόριζη ποσότητα, να είναι μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός, διότι δεν ορίζεται η ρίζα αρνητικού αριθμού από τον ορισμό της ρίζας. Θυμάσαι στην πρώτη λυκείου, τετραγωνική ρίζα ενός θετικού αριθμού ονομάζεται ο θετικός εκείνος αριθμός. Άρα λοιπόν θέλω αυτό και ταυτόχρονα θέλω ο παρονομαστής, που είναι αυτός εδώ, να μην είναι 0. Πάμε λοιπόν να τα λύσουμε το καθένα από αυτά ξεχωριστά και να τα συναληθεύσουμε. Το πρώτο θα έχω ότι θέλω το απόλυτο του χ μείον 2 να είναι μικρότερο ή ίσο του 8, δηλαδή θέλω το μείον 8 μικρότερο ή ίσο του χ μείον 2 μικρότερο ή ίσο του 8. Το θυμόμαστε εδώ? Για να πάρω ένα κόκκινο. Όταν έχεις απόλυτο του α του χ μικρότερο ίσο θ, αυτό σημαίνει
ότι μείον θ μικρότερο ίσο του α του χ μικρότερο ίσο του θ. Θα μου διαβάσεις πολύ καλά οι ιδιότητες των απολύτων. Και τώρα εδώ θα προσθέσω και 2 για να ξεφορτωθώ το μείον 2, να αφήσω το χ στην ησυχία του. Άρα θα έχω μείον 6 μικρότερο ίσο χ μικρότερο ίσο του 10. Αυτή λοιπόν εδώ είναι η πρώτη προϋπόθεση. Το καταλαβαίνουμε? Και από εδώ παίρνω ότι το απόλυτο του 2χ και 1 θέλω να είναι διάφορο του μείον 4 και πώς προχωράει αυτό? Προσοχή, το έχω πει πάρα πολλές φορές, θα το πω μία ακόμα. Όταν λύνεις μία άσκηση, μη βάζεις το μυαλό σου στον αυτόματο πιλότο εκεί σαν το ζόμπι και πας να τη λύσεις. Να βλέπεις τι λέει, να βλέπεις τι έχεις μπροστά σου. Εδώ σου λέει ότι θέλεις το απόλυτο να είναι διάφορο του μείον 4. Πότε συμβαίνει αυτό? Πάντα συμβαίνει. Το απόλυτο είναι εξ ορισμού θετικό. Θα είναι πάντοτε διάφορο και του μείον 4 και του μείον 3 και του μείον 2 και του μείον 1 και του μείον 17 και του μείον ρίζα 2 και γενικότερα θα είναι διάφορο οποιοδήποτε αρνητικού αριθμού. Το καταλαβαίνουμε? Άρα λοιπόν εδώ έχω ότι χ ανήκει στο R. Για να σου κάνω όμως πιο πολύπλοκη την άσκηση θα το αλλάξω, θα το κάνω μείον 4. Άρα έχω χ διάφορο του συν 4 και αυτό λοιπόν θα σημαίνει ότι το 2χ και 1 πρέπει να είναι διάφορο του 4 και το 2χ και 1 πρέπει να είναι διάφορο του μείον 4 και άρα το 2χ πρέπει να είναι διάφορο του 3, άρα το χ πρέπει να είναι διάφορο του 3 δεύτερα, το 2χ πρέπει να είναι διάφορο του μείον 5, άρα το χ διάφορο του μείον 5 δεύτερα. Αυτές εδώ λοιπόν παιδιά, να πάρω το κόκκινο, αυτές εδώ είναι οι δύο προϋποθέσεις για να ορίζεται αυτή εδώ η συνάρτηση. Άρα λοιπόν, προχωρώντας, θα πάω να κάνω συναλήθευση που στην ευθεία των αριθμών. Τι μου λέει το πρώτο? Το πρώτο μου λέει ότι το χ μπορεί να είναι από μείον 6 που μπορεί να πάρει την τιμή μέχρι και το 10 που μπορεί να πάρει την τιμή. Το δεύτερο μου λέει το χ να είναι διάφορο του 3 δεύτερα. Αν πω ότι εδώ είναι το 0, εδώ θα πω ότι είναι το 3 δεύτερα, όπου δεν μπορεί να πάρει την τιμή, και το χ διάφορο του μείον 5 δεύτερα, δηλαδή περίπου του μείον 2,5 εδώ. Άρα, για πρόσεξε που έχω καταλήξει. Έχω καταλήξει στο γεγονός ότι το χ μπορεί να τρέχει από μείον 6 μέχρι 10, απαγορεύεται όμως να πατήσει πάνω στο μείον 5 δεύτερα και πάνω στο 3 δεύτερα. Δηλαδή το χ μπορεί να τρέχει, πρόσεξέ με, από εδώ μέχρι εδώ, χωρίς όμως να μπορεί να πατήσει εδώ πάνω. Από εδώ μέχρι εδώ, χωρίς όμως να μπορεί να πατήσει εδώ και εδώ. Και από εδώ μέχρι εδώ, χωρίς να μπορεί να πατήσει όμως εδώ. Εδώ μπορεί να πατήσει. Άρα, τι θα γράψω παιδιά? Θα γράψω ότι το DF, το πεδίο ορισμού της συνάρτησης, είναι το κλειστό μείον 6, μείον 5 δεύτερα ανοιχτό, ένωση, μείον 5 δεύτερα ανοιχτό, 3 δεύτερα ανοιχτό, ένωση, ανοιχτό 3 δεύτερα, 10 κλειστό. Να το πεδίο ορισμού. Αυτό εδώ. Ξεκάθαρο, απλό, ξεκάθαρο. Πάμε παρακάτω. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε f του χ ίσον αυτό εδώ πέρα. Τετραγωνική ρίζα, υπόριζη ποσότητα, απόλυτο χ μείον 3 κλείνει το απόλυτο μείον 4, παρονομαστής απόλυτο χ μείον 2 μείον απόλυτο 2χ και 4. Παιδιά, τι θέλω εδώ? Θέλω πρώτον η υπόριζη ποσότητα
να είναι μεγαλύτερη ίση του μηδενός, δηλαδή θέλω το απόλυτο του χ-3 μεγαλύτερο ίσο του 4, δηλαδή θέλω το χ-3 μικρότερο ίσο του -4 ή το χ-3 μεγαλύτερο ίσο του 4. Να θυμίσω εδώ ότι απόλυτο α του χ μεγαλύτερο ίσο του θ σημαίνει ότι ή το α του χ μικρότερο ίσο του θ ή το α του χ μεγαλύτερο ίσο του θ. Ιδιότητες απολύτων, ξαναλέω, θα μου τις μάθεις. Λοιπόν, και συνεχίζω εδώ και έχω ότι το χ μικρότερο ίσο του -1 ή το χ μεγαλύτερο ίσο του 7. Να η πρώτη προϋπόθεση. Πάμε να δούμε τη δεύτερη προϋπόθεση. Δεύτερη προϋπόθεση, έχω παρονομαστή. Άρα θέλω ο παρονομαστής να είναι διάφορος του μηδενός, δηλαδή θέλω το απόλυτο του χ-2 να είναι διάφορο του απολύτου του 2χ και 4, δηλαδή θέλω το χ-2 διάφορο του 2χ και 4 και το χ-2 διάφορο του -2χ-4. Να σου θυμίσω εδώ ότι απόλυτο του α του χ είναι ίσο με απόλυτο του β του χ. Αυτό σημαίνει ότι το α του χ ισούται με το β του χ ή το α του χ ισούται με το μείον β του χ. Άρα αν έχεις διάφορο αντί για ισότητα έχεις αυτό εδώ. Εντάξει, η ιδιότητα των απολύτων είναι και αυτό. Πάμε να τα προχωρήσουμε εδώ. Θα φέρω το χ στο δεύτερο μέλος, τους γνωστούς στο πρώτο, άρα θα έχω χ διάφορο του -6 και θα φέρω το -2χ στο πρώτο μέλος, τα γνωστά στο δεύτερο, άρα θα έχω 3χ διάφορο του 2, άρα θα έχω 3χ διάφορο του -2 και άρα το χ διάφορο του -2 τρίτα. Να και η δεύτερη προϋπόθεση. Και πάμε παιδιά να κάνουμε την συναλήθευση. Ευθεία των αριθμών μου λέει, πρώτη προϋπόθεση, το χ από -1 και κάτω μέχρι πού? Μέχρι το μείον άπειρο, που μπορεί όμως να πάρει και την τιμή -1, ή το χ από το 7 που μπορεί να πάρει την τιμή χρωματισμένο κυκλάκι και πάνω. Και τι άλλο μου λέει? Όπα παιδιά, εδώ είναι -6, έτσι, έχω κάνει λάθος, είναι -6. Για να το δω, έχω αυτό ισούται με αυτό, άρα έχω 2χ μείον χ διάφορο του -6. Παιδιά, είναι -6. Λοιπόν, τι μου λέει εδώ? Μου λέει αυτό και παράλληλα μου λέει μην τολμήσει το χ και γίνει -6, μην τολμήσει το χ και γίνει -2 τρίτα. Το -2 τρίτα είναι εδώ. Εντάξει, το -2 τρίτα είναι αριθμός μεγαλύτερος του -1, Το 2 τρίτα είναι μικρότερο του 1, άρα το -2 τρίτα είναι μεγαλύτερο του 1, είναι δηλαδή πιο κοντά στο 0. Και άρα, παιδιά, ποια είναι τα διαστήματα στα οποία μπορεί να τρέχει το χ, δηλαδή ποιο είναι το πεδίο ορισμού της f? Για να το δούμε, θα είναι ανοιχτό μείον άπειρο, προσοχή παιδιά, τα άπειρα, μείον άπειρο συν άπειρο, πάντοτε ανοιχτά, γιατί δεν είναι αριθμός το άπειρο, είναι φιλοσοφικό κατηγόρημα, είναι η ιδέα του απείρου, Λοιπόν, από μείον άπειρο μέχρι -6 ανοιχτό, ένωση από το -6 ανοιχτό μέχρι το -1 κλειστό. Εδώ ούτως ή άλλως, εδώ μέσα δεν τρέχει το χ, άρα δεν με απασχολεί αυτό. Θα έχω λοιπόν εδώ ένωση
από το 7 μέχρι το συνάπειρο ανοιχτό, Να το πεδίο ορισμού, παιδιά. Αυτό εδώ. Προχωράμε. Να κάνεις pause στην οθόνη σου, στο βίντεο, για να μπορείς να έχεις τον χρόνο να μελετήσεις αυτά που έχω γράψει. Και πάμε τώρα να δούμε μια άλλη περίπτωση όπου για να βρεις το πεδίο ορισμού μιας συνάρτησης θα πρέπει να παίζεις στα δάχτυλα την έβρεση προσήμου τριωνίμου. Να σου θυμίσω λοιπόν ότι αν έχεις ένα τριώνυμο α χ τετράγωνο και β χ και γ, τότε πρώτον, αν η διακρίνουσα είναι μεγαλύτερη του μηδενός και άρα έχει δύο ρίζες ρο1 και ρο2, τότε τι θα έχω? Μείον άπειρο, συνάπειρο, εδώ έχω τις ρίζες ρο1 και ρο2, εδώ έχω το α χ τετράγωνο και β χ και γ, εδώ μηδενίζει, εδώ μέσα θα είναι ετερόσημο του α, ενώ εκτός των ριζών θα είναι ομόσημο του α. Δεύτερη περίπτωση, όταν η διακρίνουσα είναι ίση με το 0, τότε έχει μία διπλή ρίζα ρο και τι ισχύει? Ακριβώς πάνω στη ρίζα το τριωνυμάκι μηδενίζεται και οπουδήποτε αλλού είναι ομόσημο του α. Και τρίτη περίπτωση, αν έχεις διακρίνουσα μικρότερο του μηδενός, τότε το τριώνυμο δεν έχει ρίζες και επομένως από το μείον άπειρο μέχρι το συνάπειρο θα είναι παντού ομόσημο του α. Τα θυμόμαστε αυτά? Πολύ σημαντικά. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πού αυτά μπορούν να μας χρειαστούν. Μου λέει f του χ ίσον ελενίτσα, ελεν, φυσικός λογάριθμος του χ τετράγωνο, το 3 και το 4, 4 και 3 κάνει 7, μείον 7 χ συν 12. Να, μου δίνει αυτή εδώ τη συνάρτηση και μου λέει να βρω το πεδίο ορισμού. Τι θα κάνω, παιδιά, εδώ? Για πρόσεξε. Εδώ μου λέει έχω ελέν αυτού εδώ του τριωνύμου. Λογάριθμος ορίζεται μόνο για θετικούς αριθμούς. Άρα εγώ θέλω το χ τετράγωνο μείον 7 χ και 12 μεγαλύτερο του μηδενός. Σωστό. Προσοχή, όχι ίσο με το 0. Δεν ορίζεται λογάριθμος του μηδενός, μεγαλύτερο του μηδενός. Άρα πρέπει να λύσω εγώ αυτή εδώ την ανίσωση. Πώς θα τη λύσω? Θα βρω τις ρίζες με διακρίνουσα. Εγώ θα τις βρω με βιετά, παιδιά. Θέλω άφρισμα 7 γινόμενο 12, 3, 4, 12, 4 και 3, 7. Ρίζες λοιπόν είναι το 3 και το 4 και άρα θα κάνω πινακάκι εδώ μέσα μεταξύ των ριζών το τριώνυμο είναι ετερόσημο του α. Το α είναι μονάδα, είναι θετικό. Άρα εδώ είναι αρνητικό και άρα εδώ είναι θετικό. Άρα, παιδιά, πού το θέλω εγώ το χ για να είναι το τριώνυμο θετικό? Το θέλω από 3 και κάτω και από 4 και πάνω. Μπορεί να πάρει τη τιμή 3 και 4? Όχι, γιατί αν πάρει αυτές τις τιμές μηδενίζεται. Εγώ όμως το θέλω μεγαλύτερο του μηδενός, όχι μεγαλύτερο ίσο. Άρα
Εδώ έχω χ ανήκει στο ανοιχτό μείον άπειρο, 3 ανοιχτό, ένωση ανοιχτό 4, στην άπειρο. Το καταλαβαίνουμε γιατί είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε την έβρεση προσήμου τριωνύμου. Πάμε να δούμε άλλη μία. Τζε του χ ίσον τετραγωνική ρίζα του 25 μείον χ τετράγωνο προς χ τετράγωνο μείον 5χ συν 6. Παιδιά, τι θέλω εδώ? Θέλω το 25 μείον χ τετράγωνο, επειδή είναι υπόριζη ποσότητα, θέλω να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Που πότε συμβαίνει αυτό? Αυτό, αν πάρω το μείον χ τετράγωνο από την άλλη πλευρά, θα έχω ότι το χ τετράγωνο μικρότερο ίσο του 25 και άρα, τι θα κάνω παιδιά εδώ? Έχω μία ανίσωση και τα δύο μέλη είναι θετικά, θα πάρω τετραγωνικές ρίζες, άρα η τετραγωνική ρίζα του χ τετράγωνο θέλω να είναι μικρότερη ίση της τετραγωνικής ρίζας του 25, προσοχή, τετράγωνο και ρίζα φεύγει και μένει απόλυτο χ μικρότερο ίσο του 5, δηλαδή μεταφράζεται σε μείον 5 μικρότερο ίσο χ μικρότερο ίσο του 5. Το καταλαβαίνουμε? Ιδιότητα απολύτου. Απόλυτο χ μικρότερο ίσο θ, ισοδυναμή μείον θ μικρότερο ίσο χ μικρότερο ίσο θ. Και δεύτερη προϋπόθεση, θέλω το χ τετράγωνο μείον 5χ και 6 διάφορο του μηδενός. Θα βρω διακρίνουσα και ρίζες αν υπάρχουν. Εγώ θα το κάνω με βιετά. Το 2 και το 3 είναι γιατί 2 και 3 κάνει 5, 2 και 3 κάνει 6. Άρα εδώ θέλω χ διάφορο του 2 και χ διάφορο του 3. Σωστά? Και άρα παιδιά πάμε να κάνουμε συναλήθευση στην ευθεία των αριθμών. Εδώ μου λέει το χ το καημένο μπορεί να τρέχει από το μείον 5 που μπορεί να πάρει την τιμή μέχρι το 5 που μπορεί να πάρει την τιμή. Εδώ μέσα μπορεί να τρέχει, αλλά απαγορεύεται να πατήσει πάνω στο 3 γιατί έχει νάρκη και απαγορεύεται να πατήσει πάνω στο 2 γιατί επίσης έχει νάρκη και θα σκάσει ο παρονομαστής που μηδενίζεται με αυτές εδώ τις τιμές. Άρα παιδιά, ποιο είναι το πεδίο ορισμού? Το dj, προσοχή, είναι j η συνάρτηση, δεν είναι f, μην μου γράφετε df, θα είναι το κλειστό μείον 5,2 ανοιχτό ένωση ανοιχτό 2,3 ανοιχτό ένωση ανοιχτό 3,5 κλειστό. Το καταλαβαίνουμε? Είναι απλό. Νομίζω είναι απλό, έτσι. Προχωράμε. Και πάμε τώρα να δούμε περίπτωση πολυονυμικών εξισώσεων και ανισώσεων. Μου λέει να βρω πεδίο ορισμού της συνάρτησης f του χ ίσον χ-7 προς 2χ τρίτης μείον 6χ τετράγωνο μείον 4χ συν 12. Αυτό εδώ. Τι θα κάνουμε παιδιά? Εδώ έχουμε έναν παρονομαστή που πρέπει να τον θέσουμε διάφορο του μηδενός. Άρα 2χ τρίτης μείον 6χ τετράγωνο μείον 4χ και 12 θέλω να είναι διάφορο του μηδενός. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνω εγώ είναι να λύσω την εξίσωση 2χ τρίτης μείον 6χ τετράγωνο μείον 4χ και 12 ίσο με το 0. Προκειμένου να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε. Εδώ θα σου εφιστήσω την προσοχή στο εξής. Πριν σκεφτείς να χρησιμοποιήσεις το βαρύ πυροβολικό, το μπαζούκα, το σχήμα Horner, θα πρέπει να δεις μήπως μπορείς να παραγοντοποιήσεις με πολύ πιο απλό τρόπο
όπως παραδείγματος χάρη με ομαδοποίηση. Γιατί, όπως συνήθιζε να λέει και ένας καθηγητής μου μαθηματικός, μπορείς να σκοτώσεις μία μύγα με καραμπίνα, θα σκοτωθεί η μύγα, αλλά θα κάνεις και ζημιά στον τοίχο. Πάμε λοιπόν με ομαδοποίηση. Τα δύο πρώτα, βγαίνει κοινός παράγοντας το 2χ τετράγωνο και μου μένει χ-3. Στα άλλα δύο βγάζω το -4 και μου μένει χ-3 ίσο με το 0, και άρα κοινός παράγον το χ-3 επί 2χ τετράγωνο -4 ίσο με το 0, και επομένως κατέληξα σε ένα γινόμενο ίσο με το 0, γεγονός που σημαίνει ότι ή χ-3 είναι 0 ή το 2χ τετράγωνο -4 είναι 0, δηλαδή είτε το χ θα είναι 3 είτε το 2χ τετράγωνο θα ισούται με 4, άρα το χ τετράγωνο θα ισούται με 2. Παίρνω τετραγωνικές ρίζες και στα δύο μέλη τετράγωνο και ρίζα φεύγει, μένει απόλυτο χ ισούται με ρίζα 2, και άρα το χ θα είναι το συν πλην ρίζα 2. Αυτές εδώ είναι λοιπόν οι ρίζες, θα τις εξαιρέσω και επομένως το πεδίο ορισμού της F θα είναι ολόκληρο το R εκτός από το μείον ρίζα 2, το ρίζα 2 και το 3. Κατανοητό? Και πάμε τώρα να δούμε μια άλλη περίπτωση όπου θα πρέπει να παραγοντοποιήσουμε το πολυονυμάκι με Horner. Παιδιά, να φτιάξω 1-2 λεπτά χ-1 επί, να βάλω ρίζες το 2 και το 3, άρα θα έχω χ τετράγωνο -5χ και 6, αυτό εδώ μου κάνει χ τρίτης -5χ τετράγωνο και 6 χ χ τετράγωνο συν 5χ -6, αυτό λοιπόν θα μου κάνει χ τρίτης -6χ τετράγωνο συν 11χ -6. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, έφτιαξα ένα γρήγορο για να σας κάνω μια άσκηση που να βγαίνει. Λοιπόν, μου λέει f του χ ίσον τετραγωνική ρίζα του χ τρίτης μείον 6χ τετράγωνο και 11χ μείον 6, και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Παιδιά, για να βρω πεδίο ορισμού εδώ, τι πρέπει να κάνω? Υπόριζη ποσότητα χ τρίτης μείον 6χ τετράγωνο και 11χ μείον 6, θέλω να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Αυτό εδώ το πράγμα δεν παραγοντοποιείται με ομαδοποίηση, άρα θα χρειαστώ Horner. Σταθερός όρος είναι το μείον 6, όλοι οι διαιρέτες του σταθερού όρου είναι το συν πλην 1, συν πλην 2, συν πλην 3, συν πλην 6. Πάω πρώτα με θεώρημα ακεραίων ριζών, Για να δω, το P του 1 θα είναι το 1 μείον 6 και 11 μείον 6. Αυτό εδώ μου κάνει, παιδιά, 11 και 1 12, μείον 6 μείον 6 μείον 12 μου κάνει 0, άρα να το P του 1 είναι 0, άρα το χ μείον ρ, δηλαδή το χ μείον 1 είναι διαιρέτης του πολυονύμου. Πάμε να κάνουμε το χορνεράκι. Έχω ένα μείον 6 11 μείον 6 και χρησιμοποιώ για ρ τη μονάδα, κατεβάζω το 1, μία ή μία, μείον 5, μείον 5, 6, 6, 0, άρα παιδιά, για προσέξτε τι βρήκα,
βρήκα ότι αυτή η ανίσωση σημαίνει ότι θα γράψω, παιδιά, αυτό εδώ με βάση την ταυτότητα της διαίρεσης. Χ-1 επί χ τετράγωνο μείον 5χ συν 6 μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Εντάξει. Και τι θα κάνω τώρα? Πινακάκι. Τι μου λέει εδώ? Μου λέει ότι το γινόμενο αυτής της παρένθεσης επί αυτή την παρένθεση πρέπει να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Άρα τι πρέπει να είναι αυτοί οι δύο αριθμοί, παιδιά? Πρέπει να είναι ομόσημοι, ή και οι δύο θετικοί και οι δύο αρνητικοί. Γιατί συν επί συν κάνει συν και πλην επί πλην κάνει συν. Μπορεί όμως ο ένας από τους δύο ή και οι δύο να είναι και 0, γιατί μου λέει μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Άρα λοιπόν, για πάμε, χ. Το χ-1, το χ τετράγωνο μείον 5χ και 6, και εδώ τι θα έχω, παιδιά? Το γινόμενο, πολύ βαριέστε να το ξαναγράψετε και μου το γράφετε γινόμενο, εντάξει. Λοιπόν, από το μείον άπειρο μέχρι το συνάπειρο. Για να δούμε, αυτό εδώ έχει ρίζα τη μονάδα. Μηδενίζεται και μηδενίζεται και το γινόμενο. Αυτό εδώ θα κάνω διακρίνουσα και ρίζες ή με βιετά. Το άθροισμα είναι 5, το γινόμενο είναι 6, 2, 3, 6, 3 και 2, 5. Άρα ρίζες είναι το 2 και το 3. Άρα 2 και 3 μηδενίζουν αυτό, μηδενίζουν το γινόμενο. Μηδενίζουν αυτό, μηδενίζουν και το γινόμενο. Και τι θέλω τώρα εγώ? Πότε το χ-1 είναι θετικό, παιδιά? Αν δεν μπορείτε να το καταλάβετε, λύστε την ανίσωση. Το χ-1 είναι θετικό όταν το χ είναι μεγαλύτερο του 1. Άρα από 1 και πάνω αυτό εδώ είναι θετικό. Από 1 και κάτω είναι αρνητικό. Και εδώ τι έχω, παιδιά? Έχω δύο ριζές. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν μεταξύ των ριζών θα είναι ετερόσημο του α, άρα θα είναι πλην, ενώ εκτός των ριζών παντού θα είναι συν. Και άρα το γινόμενο τι θα είναι, παιδιά? Πλην επί συν πλην, συν επί συν συν, συν επί πλην πλην, συν επί συν συν. Και άρα ονομάζω αυτή εδώ σχέση 1. Η 1 λοιπόν θα ισχύει πότε? Όταν το χ ανήκει, παιδιά, τι θέλω εγώ να είναι το γινόμενο αυτό? Θετικό λέει, για να πάρω το κόκκινο. Πού είναι θετικό? Εδώ μέσα και εδώ μέσα. Και τι άλλο μου λέει? Μπορεί να είναι και 0. Άρα θα έχω ότι το χ ανήκει στο κλειστό 1,2 κλειστό. Γιατί κλειστό? Μπορεί να πάρει και την τιμή 1 και την τιμή 2. Το καταλαβαίνουμε? Μηδενίζει, είναι ρίζες. Ένωση κλειστό 3, συνάπειρο ανοιχτό. Να λοιπόν πως λύνουμε τέτοιες περιπτώσεις. Προχωράμε να δούμε μια περίπτωση με ρητές ανισώσεις. F του χ ίσον τετραγωνική ρίζα χ τετράγωνο μείον 6 προς χ μείον 2 μείον 2. Λοιπόν, τι θα κάνουμε εδώ, παιδιά, για να βρούμε το πεδίο ορισμού? Θέλουμε την υπόριζη ποσότητα χ τετράγωνο μείον 6 προς χ μείον 2 μείον 2 να είναι μεγαλύτερη ίση του μηδενός. Δηλαδή, θα τα κάνουμε ομώνυμα, παιδιά, το 2 εδώ είναι 2 πρώτα καπελάκια. Το χ μείον 2 εδώ, η μονάδα εδώ. Άρα θα έχω χ τετράγωνο μείον 6 προς χ μείον 2 μείον 2 χ μείον 2 προς χ μείον 2 μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, δηλαδή χ
χ τετράγωνο μείον 6 μείον 2 χ συν 4 προς χ μείον 2 μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, δηλαδή χ τετράγωνο μείον 2 χ μείον 2 προς χ μείον 2 μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Τι μου λέει εδώ? Έχω ένα κλάσμα και μου λέει πρέπει να είναι θετικό. Πότε βρε παιδιά ένα κλάσμα α προς β είναι θετικό? Όταν αριθμητής και παρονομαστής είναι ομόσιμοι και άρα και το γινόμενο α επί β θα είναι θετικό. Το καταλαβαίνουμε? Άρα λοιπόν αυτό εδώ μπορώ εγώ να το μετατρέψω σε γινόμενο και θα έχω ότι αυτό θα συμβαίνει όταν το χ τετράγωνο μείον 2 χ μείον 2 επί χ μείον 2 θα είναι και αυτό μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και τι θα κάνω παιδιά? Πινακάκι, προσήμων. Αλλά μη μου διαφύγει και η δεύτερη εδώ περίπτωση, ο δεύτερος περιορισμός, ότι το χ-2 είναι παρονομαστής και δεν πρέπει να γίνει 0, άρα το χ πρέπει να είναι διάφορο του 2. Υπό αυτή λοιπόν την προϋπόθεση θα προχωρήσω. Εντάξει. Και άρα λοιπόν παιδιά τι θα έχω? Για να δούμε, να βρω τις ρίζες του χ τετράγωνο μείον 2 χ μείον 2. Χ τετράγωνο μείον 2 χ μείον 2 ίσο με το 0 και άρα για να δούμε, διακρίνουσα είναι β τετράγωνο μείον 4 επί 1 επί μείον 2, άρα είναι μείον 8, είναι συν 8 γιατί είναι μείον 2 επί μείον 2 κάνει συν 4, άρα αυτό μου κάνει 12 και άρα οι ρίζες εδώ είναι χ1 ίσον 2 και ρίζα 12 δεύτερα, σωστά, δηλαδή είναι 2 συν το 12 παιδιά είναι 3 επί 4, άρα είναι το 2 ρίζα 3 δεύτερα, δηλαδή αυτό μου κάνει 1 συν ρίζα 3, ενώ το χ2 θα είναι το 2 μείον ρίζα 12 δεύτερα, δηλαδή θα είναι το 2 μείον 2 ρίζα 3 δεύτερα, δηλαδή θα είναι το 1 μείον ρίζα 3. Σωστά. Άρα λοιπόν παιδιά, εδώ θα κάνω το πινακάκι μου. Εδώ τρέχει το χ. Εδώ το χ μείον 2 μηδενίζεται στο 2. Αυτό εδώ είναι το πινακάκι. Άρα μηδενίζει και το γινόμενο, αλλά εγώ δεν θέλω να το μηδενίζει. Απαγορεύεται. Το καταλαβαίνουμε? Γιατί απαγορεύεται? Γιατί το χ πρέπει να είναι διάφορο του 2 παιδιά. Είναι παρονομαστής. Και εδώ έχω το 1 και ρίζα 3. Δηλαδή αυτό είναι κάτι παραπάνω από 2. Και έχω και 1 μείον ρίζα 3. Αυτό είναι εδώ αρνητικό, όπου μου μηδενίζουν το δεύτερο και άρα και το γινόμενο. Σωστά. Και το χ-2 μεγαλύτερο μηδενός, άρα χ μεγαλύτερο του 2, άρα από 2 και πάνω αυτό είναι θετικό. Αυτό εδώ μεταξύ των ριζών είναι ετερόσιμο του α, άρα είναι αρνητικό. Εκτός των ριζών είναι ομόσιμο. Και άρα εδώ έχω πλην, εδώ έχω συν, εδώ έχω πλην και εδώ έχω συν. Και άρα συνεχίζω εδώ. Αυτό θα συμβαίνει όταν το χ ανήκει. Πού είναι παιδιά θετικό, που το θέλω, εδώ και εδώ, Άρα θα είναι από το κλειστό
1 μείον ρίζα 3,2 ανοιχτό, γιατί την τιμή 2 δεν μπορεί να την πάρει, μου μηδενίζει ο παρονομαστής, ξαναλέω, ένωση από το 1 και ρίζα 3 μέχρι το συνάπειρο. Να το. Όπου το 1 και ρίζα 3 μπορεί να το πάρει, παιδιά. Εδώ είναι κλειστό. Εντάξει. Το καταλαβαίνουμε. Γενικά να ξέρεις ότι όταν έχεις α του χ προς β του χ μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, αυτό σημαίνει ότι και το γινόμενο α του χ επί β του χ πρέπει να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και αντίστοιχα για μικρότερο. Και βέβαια πάντα υπό την προϋπόθεση ότι το β του χ είναι διάφορο του μηδενός, γιατί είναι παρονομαστής. Υπάρχουν ακόμα κάποιες άλλες περιπτώσεις για την έβρεση πεδίων ορισμού και επίσης έχουμε να δούμε και τις πολύκλαδες. Δεν θέλω όμως να σε κουράσω σε ένα βίντεο, οπότε νομίζω ότι για σήμερα θα μείνουμε εδώ. Άρα λοιπόν το σημερινό βίντεο είναι έβρεση πεδίου ορισμού συνάρτησης, πρώτο μέρος, και θα ακολουθήσει και το δεύτερο μέρος. Περιμένω κάτω στα σχόλια τις ερωτήσεις και τις απορίες σου και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατόν. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις το καμπανάκι να λαμβάνεις ειδοποιήσεις και βέβαια να κοινοποιήσεις το σύνδεσμο του βίντεο σε φίλους, γνωστούς και συμμαθητές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ώστε και αυτοί να ωφεληθούν και παράλληλα να μεγαλώσει η παρέα μας. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.